Λοιπόν, να δούμε, Νίκο, τι σημαίνει αυτό για τις γυναίκες. Μείζωνος σημασίας είναι το θέμα. Θα δούμε λοιπόν τώρα μερικές κάρτες, θα σας δώσουμε χαρακτηριστικά παραδείγματα για το τι αυτό σημαίνει, γιατί πραγματικά αλλάζουν όλα. Η πρώτη κάρτα λοιπόν, Έλλη, θα γυρίσεις από εδώ. Είναι για όλους μας όλα αυτά πολύ καινούρια και... Είναι δυσάρεστη η πλάτη προς τον τηλεθεατή πάντως. Λοιπόν. Έχουμε λοιπόν γυναίκα υπάλληλος του δημοσίου, η οποία διορίστηκε μέχρι τις 31 Δωδεκάτου του 92 με 15 χρόνια υπηρεσία, σήμερα παίρνει σύνταξη στα 60 της. Αν όμως περάσει αυτή η απόφαση, που όπως θα ακούσετε σε λίγο είναι περίπου βέβαιο ότι θα περάσει, η γυναίκα αυτή θα δουλέψει 5 χρόνια παραπάνω και θα πάρει στα 65. Και η επόμενη κάρτα είναι πολύ χειρότερη. Μιλάμε για 5 χρόνια δηλαδή περισσότερο στην περίπτωση αυτή. Στην περίπτωση μητέρας ανηλίκου που έχει διοριστεί στις 31 Δωδεκάτου του 1992, έχει προϋπηρεσία δηλαδή 25 ολόκληρα χρόνια, είναι σήμερα 50 χρονών. Εάν ισχύσει αυτό που λέμε, θα πάρει σύνταξη στα 65 της χρόνια, δηλαδή μιλάμε για μια διαφορά 15 ετών επιπλέον εργασία. Θα πάρει σύνταξη στα 50 της τώρα, ενώ με το νέο καθεστώς... Εάν ισχύσει το νέο θα πάρει στα 65. Θα ισχύσει, δεν υπάρχει, από ό,τι ακούμε τουλάχιστον. Εν πάση περιπτώσει προς το παρόν δεν έχει γίνει ακόμα. Πάμε να δούμε και την επόμενη κάρτα, η τελευταία, που έχει να κάνει με την μητέρα ανηλίκου που διορίστηκε από 1η Πρώτου του 1993. Θα πάρει σύνταξη με το σημερινό καθεστώς στα 55 της και όταν θα φτάσουμε στην εξομοίωση και εφόσον φτάσουμε, στα 65 της θα δουλέψει δηλαδή 10 χρόνια παραπάνω. Άρα. Μάλιστα, λοιπόν, να πούμε κιόλας, να προσθέσουμε ότι μας απειλεί στο θέμα αυτό και η Μεγάλη Βρετανία, όπου ο κύριος Μπλερ ζητάει επιμόνως να γίνουν 64 ώρες εργασία την εβδομάδα. Να δουλεύουμε 10 ώρο δηλαδή. Οπότε μάλλον τα πράγματα δεν είναι καθόλου καλά. Στρατή.